Μπορεί να θεωρηθεί ένα πιάτο vegetarian ή απλά μια γαρνιτούρα λαχανικών. Μιλάω για το ζαρντινιέ. Ξεκινάμε με τα πράσινα λαχανικά, τα οποία θα τα μπλανσάρουμε. Το μπλανσάρισμα είναι μια τεχνική που μας επιτρέπει να κρατήσουμε το πράσινο ζωντανό χρώμα των λαχανικών. Σε νερό που βράζει προσθέτουμε λίγο αλάτι. Και τα πράσινα λαχανικά. Σε αυτήν την περίπτωση έχουμε μπρόκολα. Δεν χρειάζεται να ετοιμαστούν 100%, δηλαδή να είναι μαλακά. Μπορούμε να τα κρατήσουμε ζωντανά. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν τα αφήνουμε για μερικά λεπτά μέσα στο δραστό νερό και αμέσως μετά τα σοκάρουμε σε παγωμένο νερό. Μετά το μπλανσάρισμα συνεχίζουμε με το σοτάρισμα. Το κάθε λαχανικό έχει τη δική του σκληρότητα και συνεπώς το δικό του χρόνο μαγειρέματος. Άρα όλα τα λαχανικά τα σοτάρουμε ξεχωριστά. Βάζουμε τα λαχανικά, λίγο πιπέρι και λίγο αλάτι. Δεν μετακινούμε το σκεύος από την εστία, αλλά παίρνουμε μια ξύλινη κουτάλα και ανακατεύουμε μέσα. Αν μετακινήσουμε το σκεύος, αυτό σημαίνει ότι θα πέσει η θερμοκρασία. Άρα δεν θα σοταριστούν σωστά, θα αρχίσουν να βράζουν. Σε κάποιες περιπτώσεις, για κάποια λαχανικά πρέπει να κάνουμε και μια ιδιαίτερη προετοιμασία. Η προετοιμασία είναι η εξής. Παραδείγματος χάρη, για τις πατάτες θα πρέπει να τις προβράσουμε. Εδώ έχουμε χρησιμοποιήσει πατάτες baby, τις οποίες έχουμε βράσει περίπου 15 λεπτά. Τις έχουμε κόψει σε τέταρτα, όπως είναι αυτά εδώ, και τις έχουμε αφήσει να κρυώσουν. Σε άλλες περιπτώσεις, όπως είναι με τα μπλανσαρισμένα λαχανικά, σε αυτήν την περίπτωση με το μπρόκολο, απλά στραγγίζουμε πολύ καλά, αφού το βγάλουμε τον μπεν μαρί, και τα ρίχνουμε προσεκτικά μέσα. Μπλανσάρουμε μόνο τα λαχανικά τα οποία έχουν χλωροφύλλι, δηλαδή είναι πράσινα, και αυτό για να κρατήσουν το πράσινο χρώμα τους. Στην περίπτωση του καρότου λοιπόν, απλά προσθέτουμε λίγο νερό μέσα στο τηγάνι και λίγο λάδι. Μέχρι να εξατμιστεί το νερό, τα λαχανικά θα έχουν μαλακώσει και θα αρχίσουν να σοτάρονται με το λάδι που προσθέσαμε προηγουμένως. Η άλλη περίπτωση λαχανικού που θα σοτάρουμε είναι τα σπανάκια. Τα σπανάκια, όπως και τα χόρτα, έχουν χλωροφύλλι, αλλά απ' την άλλη είναι πάρα πολύ ευαίσθητα. Δηλαδή βράζουν και ψήνονται γρήγορα. Άρα δεν θα τα μπλανσάρουμε, θα τα σοτάρουμε κατευθείαν. Εδώ έχουμε το σπανάκι, το οποίο το έχουμε καθαρίσει σε φύλλα χωρίς τα κοτσάνια. Για να το κάνουμε αυτό, παίρνουμε ένα φύλλο, τραβάμε με τα δύο δάχτυλα και αφαιρούμε το κοτσάνι πάνω από αυτό. Τα σπανάκια είναι πολύ λεπτά και έχουν αρκετή υγρασία. Αυτό σημαίνει ότι θα ψηθούν και θα μαλακώσουν πάρα πολύ γρήγορα. Το ζαρντινιέ είναι σχεδόν έτοιμο. Το μόνο που χρειάζεται είναι ανακάτεμα και να προσθέσουμε λίγο γεύση, δηλαδή λίγο αλάτι και λίγο πέρι. Και λίγο φρέσκο ελαιόλαδο. Αν ο φούρνος μας διαθέτει θερμαινόμενο σιρτάρι, μπορούμε να τα κρατήσουμε για λίγο ζεστά εκεί μέχρι να τα σερβίρουμε. Αλλιώς τα προθερμαίνουμε για 10 λεπτά στους 180 βαθμούς λίγο πριν το σερβίρισμα. Πιάτο εύκολο, νόστιμο, υγιεινό, γρήγορο και vegetarian.